guys, Theodorus Gaming Jar εδώ και σήμερα θα παίξουμε Roofu to Boo που είναι Rap from the Beast. Μου το είπε ένας φίλος στα comments, βασικά φίλος, ναι, φίλος. Και είμαστε Woodrun. What the fuck? Τέλος πάντων, ελπίζω να κερδίσουμε. Τρέχα, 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 να σου δεις. Τρέχα ρε! Εν τω μεταξύ το Beast μας φτάνει όποτε θέλει, γιατί έχει πιο πολύ... What the fuck? Ενδιαφέρον το Woodrun. Fuck. Άντε, ναι. Δεν ήξερα ότι είναι έτσι. Όχι ρε. Να μου το teleport έπρεπε να το κάνω τώρα. Έλα! Άντε! What the fuck? Όχι ρε. Είναι σκαλίτσα. Το Woodrun τελικά εύκολο είναι, ωραίο. Βασικά όχι εύκολο, αλλά ωραίο. Έλα! Λίγο ακόμα ήθελε. Καλά, δεν πειράζει, έτσι κι αλλιώς θα κερδίσουμε, γιατί το Beast είναι 2.000 μέτρα πίσω, ακόμα στην αρχή παίζει να είναι. Μαλάκα, αυτός πότε πήγε εκεί? Έλα! Ο Μιτζή. Όχι ρε φίλε. Έλα γρήγορα, πήγαινε γρήγορα. Άντε γεια. Άντε γεια. Το τερμάτισε επιτέλους το Woodrun. Yes! Το πήρα! Άντε γεια! GG. Ήμουν ο δεύτερος, βασικά ο άλλος πήρε το πρώτο. Πάμε άλλο ένα. Πω, εδώ θα χάσω, δεν την ξέρω την πίστα πολύ καλά. Πω, είδατε. Βλάκα sorry γι' αυτό. Μπερδευτικό ήτανε, αλλά πάλι το πέρασε. Φοβάμαι. Μαλάκα, γιατί φοβάμαι. Όχι αυτή η πίστα. Φύγε από μπροστά. Φύγε από μπροστά. Teleport. What the fuck? Το Beast! Ρε! Έρχεται το Beast! Τρέχα! Έρχεται το Beast, τα μαλάκα! Έρχεται το Beast!
Δεν προλαβαίνω, Fuck, θα χάσω. Fuck. Τρέχα ρε μαλάκα. Μην πέσω τώρα, άμα πέσω τώρα. Please. Έλα. Όχι. Πού σου. Έλα ρε φίλε. Καλά δεν πειράζει, πάμε κι άλλο. Άμα έχει βέβαια. Είναι ένας. Αλλά άμα μπούμε θα περιμένουμε πολλή ώρα μέχρι να μπουν κι άλλοι. Οπότε θα να σας πω κάτι. Μπορεί να συνεχίσω αυτή τη σειρά, μπορεί, δεν ξέρω. Οπότε μέχρι να κάνω και το άλλο βίντεο, μέχρι να το αποφασίσω και να το κάνω, γεια σας.